Κάπου στο Άγιον Όρος, ένας ασκητής φορούσε ένα χιλιομπαλωμένο, σχεδόν κουρελιασμένο ζωστικό και στη διάρκεια του ολιγόλεπτης συζήτηση με τη συντροφιά κάποιων νέων ανθρώπων, πήρε ένα θράσμα από κεραμίδι που βρισκόταν πεταμένο στο χώμα και έγραψε πάνω σε μία πέτρα τη λέξη Άγριος. Κατόπιν έσβησε το ρο και απόμεινε το Άγιος. Όλος ο αγώνας μας, είπε, όσον ερχόμαστε στο Άγιον Όρος, είναι να διώξουμε αυτό το ρο, μεταμορφώνοντας βαθμία τον άγριο κοσμικό εαυτό μας σε Άγιο. Η προσευχή αποτελεί θεμέλιο λίθος στην οδό προς την ένωση με το Θεό. Οι γέροντες τονίζουν την ανάγκη για διάλειπτη επικοινωνία με τον Δημιουργό μέσω της προσευχής καρδιάς. Η προσευχή δεν είναι απλά μια απαγγελία λέξεων, αλλά μια έκφραση βαθιάς αγάπης και λαχτάρας για το Θεό. Σε ένα κόσμο γεμάτο θόρυβο και περισπασμούς, η ησυχία αποκτά ζωτική σημασία για την πνευματική καλλιέργεια. Οι γέροντες προτρέπουν τους πιστούς να αφιερώνουν χρόνο στην ησυχία, απομονώνοντας τον εαυτό τους από εξωτερικά ερεθίσματα και αφήνοντας χώρο για ενδοσκόπηση και κατάνοιξη. Η ταπεινοφροσύνη αποτελεί αρετή απαραίτητη για την πνευματική πρόοδο. Οι γέροντες υπενθυμίζουν στους πιστούς ότι η αληθινή δύναμη πηγάζει από την ταπεινή αναγνώριση των ορίων μας και την εξάρτησή μας από το Θεό. Η αγάπη προς τον πλησίον αποτελεί θεμελιώδη εντολή του χριστιανισμού. Οι γέροντες τονίζουν την ανάγκη για ειλικρινή αγάπη και συμπόνια προς όλους τους ανθρώπους, ανεξαρτήτως καταστάσεως ή πεποιθήσεων. Η συγχώρεση αποτελεί δώρο προς τον εαυτό μας αλλά και προς τους άλλους. Απελευθερώνει από το βάρος της κακίας και καλλιεργεί την ειρήνη στη ψυχή. Οι γέροντες προτρέπουν τους πιστούς να εξασκούν συχνά τη συγχώρεση, ξεπερνώντας πικρίες και δυσάρεστες εμπειρίες. Η πίστη στο Θεό προϋποθέτει και την αποδοχή του θελήματός του. Οι γέροντες υπενθυμίζουν στους πιστούς ότι κάθε δοκιμασία και κάθε θλίψη φέρει μαζί της μια βαθύτερη έννοια, η οποία αποκαλύπτεται σε εκείνους που την αντιμετωπίζουν με πίστη και υπομονή. Η άσκηση, σωματική αλλά και πνευματική, αποτελεί μέσο για την κάθαρση. Ένας αδελφός είχε πόλεμο σαρκικό μεγάλο και από τον πόλεμο που είχε και τους λογισμούς έκοβε βόλτες έξω συνέχεια και φώναζε «Κύριε Ιησού Χριστέ, Κύριε Ιησού Χριστέ». Του λέγει τότε ο γέροντάς του, ο οποίος ήταν παλέμαχος και γενναίος. «Παιδί μου, βλέπω πως έχεις πόλεμο. Θέλεις να κάνω προσευχή να σου φύγει ο πόλεμος?» «Όχι, γέροντα», του είπε. «Σε παρακαλώ, μην κάνεις προσευχή. Άσε με, γιατί ωφελούμε. Θεός χωρίσει σε παιδάκι μου. Βρήκες το δρόμο σου εσύ. Αυτός είναι ο δρόμος του Θεού. Αυτό ήθελα να ακούσω από σένα. Διότι αν μου έλεγες, ναι, γέροντα, κάνε προσευχή να φύγει ο πόλεμος, ήταν σαν να σταματούσες τα μπλέκια στο στεφανό σου. Το στεφάνι πρέπει να γίνει ολόκληρο με όλα τα λουλούδια, και γαρίφαλα και τριαντάφυλλα και άλλα. Τι, με λίγα λουλουδάκια, άντε τελείωσε η υπόθεση. Δηλώσει είναι αυτός ο άνθρωπος. Γέροντας Εφραίμ της Αριζόνας.